Λοιπόν, πραγματικά κύριε συνάδελφε, εγώ να σας πω μια καλησπέρα. Θα σας ευχηθώ καλή χρονιά με δουλειές και μια αγάπη. Περνάμε μια κρίση πράγματι. Αυτή η κρίση που περνάμε όλοι μας, όχι μόνο ο κλάδος ο δικός μας, αλλά όλοι οι κλάδοι, είναι κρίση που δεν την είχε υπολογίσει κανένας μας. Όμως, εγώ πιστεύω ότι κάθε κρίση είναι και μια ευκαιρία. Γι' αυτό πιστεύω ότι θα την ξεπεράσουμε την κρίση και θα βαδίσουμε με πιο σωστά βήματα από εδώ και πέρα. Σε ό,τι αφορά τα προβλήματα του κλάδου. Τα προβλήματα του κλάδου είναι αυτά που ήταν πάντα. Τώρα έχει προσθεθεί και ένα ακόμα, το άνοιγμα των επαγγελμάτων. Τώρα δεν ξέρω και δεν έχω καταλάβει τίποτα τι θέλουν να κάνουν με το άνοιγμα του επαγγέλματος. Διότι το επάγγελμα το δικό μας είναι ανοιχτό στην ουσία. Δεν ήταν ποτέ κατοχυρωμένο το επάγγελμα. Η μόνη διαφορά που έχουμε εμείς είναι ότι επειδή είναι υγειονομικού ενδιαφέροντος και ότι όποιος θέλει να ανοίξει μια επιχείρηση πρέπει να έχει άδεια επαγγελματικής ικανότητας. Δεν ξέρουμε ακόμα τις απόψεις της κυβέρνησης τι είναι. Όμως, εγώ όπως και τις άλλες τα κανάλια με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν να δώσω μια συνέντευξη, έδωσα μια συνέντευξη, στάθηκα επάνω σε αυτά που τόσα χρόνια παλεύουμε, ότι το επάγγελμα είναι ειδικό, είναι υγειονομικού ενδιαφέροντος και ότι κάποιος που έχει να κάνει θέλει να ανοίξει μια επιχείρηση, μπορεί με βάση το προϊόν διάταγμα να κάνει μια επιχείρηση, αλλά να έχει άδεια επαγγελματικής ικανότητας. Δεύτερο, δίνουμε το δικαίωμα και στους επιχειρηματίες ακόμα, αυτοί που δεν είναι κομμωτές ή κομμότριες, να κάνουν και αυτές επιχειρήσεις ώστε να μπορούν, αλλά με κάποιους όρους. Αυτοί οι όροι τι είναι? Να έχει προσλάβει υπάλληλο με άδεια επαγγελματικής ικανότητας. Άρα αυτό το πράγμα δεν είναι κλειστό το επάγγελμα, είναι πέρα για πέρα ανοιχτό. Και είχα πει και η παραπέρα απελευθέρωση του επαγγέλματος περισσότερα προβλήματα θα δημιουργήσει παρά θα λύσει προβλήματα. Εδώ έχουμε το παράδειγμα ότι έχουμε δίπλα μαγαζά κομμωτήρια. Αυτό σημαίνει ότι το επάγγελμα δεν είναι ανοιχτό, ότι είναι ανοιχτό. Και ότι μπορεί ο καθένας να ανοίξει μαγαζί. Και επειδή είμαστε και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όλα αυτά που κάναμε ήταν με βάση τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ένα άλλο ζήτημα που έχουμε κάνει είναι τα επαγγελματικά προσόντα. Τα επαγγελματικά προσόντα έγιναν μέσα από μια διαδικασία που πραγματικά εκεί πήραν μέρος όλοι οι συνάδελφοι. Εργαζόμενοι ρωτήθηκαν, εργοδότες ρωτήθηκαν, είχε συγκροτηθεί μια επιτροπή που θα γνωμοδοτούσε και θα ήταν γνωμοδοτικό όργανο. Μέσα σε αυτή την επιτροπή ήμουν εγώ με έναν επιστήμονα, τον κύριο Αστέρη, οικονομολόγο, και νομίζω ότι κάναμε μια πάρα πολύ καλή δουλειά και όλοι σήμερα, επειδή μιλάνε κάποιοι για πιστοποίηση. Η πιστοποίηση τώρα γίνεται με βάση τα επαγγελματικά προσόντα. Άρα λοιπόν, εάν η κυβέρνηση θέλει να σταθεί, θα πρέπει να σταθεί επάνω σε αυτές τα επιτεύγματα που έχουμε κάνει και να καθορίσει πραγματικά τη θέση της επάνω σε αυτό το ζήτημα. Διότι τι σημαίνει επαγγελματικά προσόντα? Αυτό που λέμε, ότι πρέπει να είναι εξειδικευμένος κομμωτής, να έχει μια εξειδίκευση επάνω στα θέματα της κομμωτικής, να μπορεί να λειτουργήσει σαν επιχειρηματίας. Στον αέρα είναι ακόμα, δεν υπάρχει. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα, διότι δεν ξέρουμε ακόμα. Βέβαια, εμένα το μυαλό μου πάει μήπως θέλουν να καταργήσουν τις επαγγελματικές άδειες ή να βάλουν δίπλα στην επαγγελματική άδεια κάτι άλλο, την πιστοποίηση π.χ. Αυτό όμως, αλλά αυτό δεν έχει ξεκαθαριστεί τίποτα. Αλλά απλώς εμείς προλάβαμε μέσα από τη μέσα μαζικής ενημέρωσης να πούμε την άποψή μας. Δεν μας έχει ρωτήσει κανείς. Αν μας ρωτήσει κάποιος, θα του δώσουμε και γραπτές τις απόψεις της Ομοσπονδίας. Τώρα, σε ό,τι αφορά την πιστοποίηση. Εγώ είχα κάνει μια συνάντηση προκαιρού με την Δέλτα. Μια επιχείρηση η οποία έχει αναλάβει την πιστοποίηση. Βέβαια δεν προχώρησε το πράγμα, διότι μπαίναν και οικονομικά ζητήματα και επειδή η Γενική Συνέλευση είχε πει ότι μέχρι να λυθούν κάποια προβλήματα, ότι δεν πρέπει να προχωρήσουμε σε οικονομικές γλωσσοληψίες, γι' αυτό και έμεινε έτσι που έμεινε. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή η διοίκηση της Ομοσπονδίας θα λάβει αποφάσεις να πάει να συναντηθεί με κάποιες τέτοιες εταιρείες οι οποίες πραγματικά έχουν την τεχνογνωσία, και όταν είδα εγώ όλα αυτά τα χαρτιά που φέρανε στην Ομοσπονδία ήταν ακριβώς ό,τι είχαμε πει μέσα από τα επαγγελματικά προσόντα. Οι ερωτήσεις και απαντήσεις όλα είναι μέσα από τα επαγγελματικά προσόντα τα οποία θα έχουμε εκεί. Επειδή τώρα
Ξέρω ότι η Καλιθέα έχει site και καλό είναι να μπαίνετε μες στο site. Θα βάλουμε όλα αυτά τα προγράμματα μέσα από το site της Καλιθέας, να το βλέπουν όλοι οι συνάδελφοι, όποιος θέλει να κάνει. Έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά το Σωματείο της Καλιθέας επάνω σε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν είδατε την πρόσκληση που σας έστειλε, έχει μέσα εκεί και για τις προϋποθέσεις συνταξιοδότησης συναδέλφων. Μέσα από εκεί φαίνεται πραγματικά, μπορεί να πληροφορηθεί ο κάθε συνάδελφος πότε έχει τις προϋποθέσεις ώστε να μπορέσει να πάει στη συνταξιοδότηση. Όλη την κίνηση για όλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κλάδος θα μπαίνουν μέσα στο site της Καλιθέας για να τα βλέπετε και να μπορείτε να ενημερώνετε για όλα. Και κάποια στιγμή θα έχω μια συνεργασία με τον γραμματέα, θα του πω και κάποια άλλα πράγματα που πρέπει να βάλει μέσα, ώστε να έχετε μια συνολική αντίληψη των προβλημάτων που πρέπει να προσέχετε. Παρακαλώ, λίγο ησυχία, παρακαλώ. Γιατί είναι πιο αυστηρά τα πράγματα από ό,τι ήταν πρώτα. Τώρα πρέπει να οργανωθούμε σωστά και να λειτουργήσουν οι επιχειρήσεις μας σωστά, για να μπορούν να ανταποκριθούν.